τύπος. Εγώ είμαι η Μπέλα και αυτή είναι φίλη μου η Κούνια. Της αρέσουν τα βαθιά έντονα βλέμματα, χωρίς πολλά λόγια. Α, και για κάποιο περίεργο λόγο μυρίζει συνέχεια τις μασχάλες της. Μα δεν έχω βαθύ βλέμμα. Δεν έχω καθόλου βλέμμα. Τι λες ρε φίλε, δεν έχεις μάτια. Πιο βαθύ δεν γίνεται. Έχω βαθύ βλέμμα. Βέβαια. Έχω βαθύ βλέμμα. Εννοείται. Πού να την πλησιάσω. Πάρε βιολογία, εκεί ψωνίζεται. Είμαι το πιο ικανό σαρκοβόρο του κόσμου. Τα πάντα πάνω μου σε τραβάνε σε μένα. Χριστέ μου, τι ψώνιο. Η φωνή μου, Αισθησιακή. το πρόσωπό μου, Πανέμορφο. ακόμα και η μυρωδιά μου. Απίστευτη, αλλά είσαι ένας εγωμανής μαλάκας. Και τότε το λιοντάρι ερωτεύτηκε το αρνί. Και τι κάνανε, η αρνή ή η αρνάρι. Γιατί κοιτάς συνέχεια το μικροσκόπιο? Προσπαθώ να βρω το μου. Χαμογελάς. Με φλερτάρεις. Όχι, απλά δεν έχω ξαναδεί τόσο μικρό.